Περίμενε. Έχεις να κάνεις μια δήλωση, πιστεύω. Χωρίς σένα είναι, μην αγχώνεσαι. Χωρίς και δανάει μεσάρι. Έτσι φαίνεσαι, αλλά δεν πειράζει. Τι είναι, έτσι θα μάθεις. Δείξε το εγκληματία. Λάθος εγκληματίας. Δεν ξέρω. Τότε να το στείλει. Μα τι έχει μοιράσει από εδώ. Είναι πολύ ωραία το πίστα. Δεν έχει μέσα. Σε κάποια πολύ όμορφα πιατάκια. Και εκεί όπως είπαμε εγώ με το κουτανάκι μου και ήθελα να φάω την μουκίτσα μου. Και κάνει τα αλήθεια. Ωρα δεν λέει. Και κάνει μου κάνει το κουτάκι του και τρώει όλη την μισθούσα. Όλη την μισθούσα. Πώς έκανε, πώς έκανε εξαντλή. Όλη την όχι τα βιτρίνα που παλιάζουν να πας στα σουτζουκάκια. Έκανε μικρά τα σουτζουκάκια. Οκ, παιδιά, έχουμε βγάλει με τη μηγορία. Εγώ κρίνω ένοχος. Ένοχος. Δεν θυμάμαι το μπακλαβαδάκι που μπορεί να εξιστήσει. Ενοχός. Γιατί? Εσύ τι δηλώνεις? Όπως εκκρίνεται. Εγώ θυμάμαι στο barbecue bar. Είχες τσακίσει τις μπακλαβάδες. Εμένα.